πειράζει, εντάξει, πάμε από την αρχή, αλλά πες το σωστά αυτή τη φορά, Εντάξει. Λοιπόν, καλησπέρα, Τούλα. Καλησπέρα, παθιάρι μου άντρα. Ούτε αυτό, ρε Τούλα, και αυτό είπαμε σε ειδικές περιστάσεις. Συγγνώμη. Τι να το κάνω τώρα το συγγνώμη σου, ρε Τούλα, έχουμε γίνει ξεφτύλα. Πάμε πάλι. Καλά, τώρα χέστο. Πάλι. Άστο σου είπα. Πάλι. Όχι. Please. Όχι. Πάλι. Όχι σου είπα. Πάλι. Ρε Τούλα. Καλησπέρα, αφεντικό. Μπράβο, τα κατάφερες επιτέλους. Τέλος πάντων, έχει μερικά bugs τα οποία ελπίζω στο μέλλον να τα φτιάξουν, αλλά γενικά είμαι άπειρα ευχαριστημένος. Και τι δεν κάνει, μου καθαρίζει, μου σιδερώνει, μου μαγειρεύει, μου βγάζει το σκύλο, μου κάνει παρέα, με ψυχαγωγεί. Και γενικότερα, οτιδήποτε κι αν κάνω, είναι πάντα εκεί για μένα, όπου κι αν είμαι, πάντα να με προσέχει κάθε στιγμή και κάθε λεπτό, σε κάθε μου ανάσα και κίνηση. Καλησπέρα, 2 πίτσες special από όλα θα ήθελα. Μάνο, μάθε μου πώς